Εδώ πλησιάζουμε από πάνω το τέλος του μπαλκονιού, την άκρη, για να δούμε την πλάκα της επέκτασης. Το μπαλκόνι προφανώς τελειώνει εκεί, αλλά επειδή έχει ρίξει τσιμέντο, εδώ φαίνεται πως εδώ είναι το παλιό έτσι που έρχεται έτσι. Φαίνεται πως εδώ σταματάει, δεν σταματάει εδώ, κάπου εκεί σταματάει, το είδαμε από κάτω. Απλά επειδή έχει ρίξει το τσιμέντο, έχει σταματήσει το τσιμεντάκι εδώ και έχει καλύψει την επαφή. Κάπου εδώ είναι η επαφή, περίπου 1,10 με 1,20 ήταν αυτά. Εδώ λοιπόν από κάτω έχει φτιάξει τις κολόνες με το πλαίσιο και να η βεράντα, στην οποία ο άνθρωπος τη δημιούργησε με το χαγιάτι από πάνω. Τούτο φαίνεται επαρκές το σύστημα. Δεν ξέρω τι θεμέλια έχει, αλλά φαίνεται επαρκές. Θέμα στατικού όμως αυτό. Και μετά ερχόμαστε εδώ που είναι η πορτούλα και κατεβαίνουμε από κάτω και είναι όλο αυτά τα παραπήγματα πλέον, τα ξύλινα. Να η γωνία μας, να από πάνω η προσθήκη, η οποία ούτε εδώ έχει κολόνες, δηλαδή η πρώτη προσθήκη που εξετάσαμε, ούτε εδώ πέρα έχει κολόνες. Ξέρουμε ότι πατάει, αλλού έχει, αλλού δεν έχει. Να τα αρχικά μπαλκόνια. Όλο αυτό το πράγμα είναι αυτό που έπρεπε να αποτυπώσουμε. Εμείς κάναμε και το δεύτερο, μια και ήρθαμε. Αυτή είναι η εικόνα, νομίζω είναι ξεκάθαρη. Εκείνο δεν έχει δομικό σύστημα κολόνες δοκάρια. Τούτο εδώ έχει παρκές, αλλά έχουμε μόνο το θέμα ότι οι κολόνες οι νέες που εφάπτονται, αυτές ακουμπάνε και αυτές στο κτίριο του παλιό, μπορεί να δημιουργήσουν ένα θέμα. Άρα εγώ θεωρώ ότι αν αυτό το σύστημα δεθεί καλά και πετύχουμε ακαμψία με παρεμβάσεις στα θεμέλια τους, νομίζω πως αυτό εδώ δεν έχει πρόβλημα, μπορεί να διατηρηθεί. Εκείνο δεν έχει κολόνες δοκάρια, είναι ένα σύστημα το οποίο δεν είναι κατανοητό και δεν πρόκειται να λειτουργήσει με τίποτα.